Είμαστε από την εταιρεία Zeiss και βρισκόμαστε εδώ για ενημέρωση και ευαισθητοποίηση σχετικά με τη μοιοπία και τη διαχείρισή της. Εδώ και 1,5 χρόνο ξεκινήσαμε μια διαδικασία με την εταιρεία Zeiss της Γερμανίας, που πρώτα μας εκπαίδευσαν τις καινούργιες τεχνολογίες που έχουν σχέση με την επιβράδυση της μοιοπίας. Οι νέες τεχνολογίες φακή βοηθάνε αυτό το φαύλο κύκλο. Κυρίως θέλουμε να ενημερώσουμε και να ευαισθητοποιήσουμε στο να κάνουν συχνούς ελέγχους, γιατί υπάρχει μια πολύ μεγάλη αύξηση της μοιοπίας. Θέλουμε προσοχή να είναι οπτικός, να έχει εκπαιδευτεί στο συγκεκριμένο κομμάτι. Μια μοιοπία η οποία θα παραμείνει στο 1,75 και όχι στα 3 είναι και αυτό σημαντικό. Αλλά το πιο σημαντικό να προλάβουμε τι θα γίνει όταν το παιδί πλέον είναι 30 χρονών. Η εκπαίδευσή μας αυτή και στην Αθήνα και στη Γερμανία απέδειξε ότι υπάρχουν παιδιά που η μοιοπία δεν αυξήθηκε καθόλου. Αυτό είναι τεράστια επιτυχία. Πόσο καιρό χρειάστηκες για να συνηθίσεις αυτά τα κρίσταλα? Ένα μισάωρο.